Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Planet X Quirinus ή αλλιώς Fall of Cybertron Slug. Και όπως βλέπετε, ο Slug έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Τον βλέπουμε εδώ πέρα στην ρομπότ μορφή του. Στην πάνω πλευρά του κουτιού και κάτω πλευρά του κουτιού τίποτα το ιδιαίτερο. Στα πλάγια του κουτιού επίσης τίποτα το ιδιαίτερο. Και από την πίσω πλευρά του κουτιού βλέπουμε το λογότυπο της εταιρείας Planet X και από κάτω γράφει Quirinus. Ας πάμε να δούμε και τα παρελκόμενα της φιγούρας. Και εδώ έχουμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ήρθε με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Και από την πίσω πλευρά μπορείτε να δείτε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Όπως επίσης φυσικά ήρθε με τις οδηγίες. Τίποτα από την άλλη πλευρά των οδηγιών. Καλό βέβαια θα ήταν να μας είχαν βάλει και την αντίστροφη μεταμόρφωση, αλλά δεν το κάνανε. Οπότε ας πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Planet X Quirinus ή αλλιώς Fall of Cybertron Slug στην δεινόσαυρο μορφή του. Και όπως βλέπετε είναι μια καταπληκτική φιγούρα, πραγματικά η φιγούρα είναι πανέμορφη. Κοιτάξτε πραγματικά πόσες πολλές λεπτομέρειες έχει αυτή η φιγούρα και πόσες σκαλιστές κιόλας λεπτομέρειες έχει. Πραγματικά η Planet X έχει κάνει φανταστική δουλειά με αυτά εδώ πέρα τα Dinobots. Ο Slug πιστεύω είναι η καλύτερη φιγούρα που έχουν βγάλει αυτή τη στιγμή από τα Dinobots του Fall of Cybertron. Πραγματικά δεν έχω βρει κανένα ελάττωμα σε αυτήν εδώ πέρα τη φιγούρα. Φοβερές λεπτομέρειες, πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση, πάει πάνω κάτω, μπορεί και στρίβει το κεφάλι. Εδώ πέρα αυτά τα πτερίγια ανοίγουν, κλείνουν. Το στόμα επίσης μπορεί, ανοίγει και κλείνει. Τα κέρατά του εδώ πέρα επίσης είναι σε σφαιρική άρθρωση, ανοίγουν, κλείνουν, πάνε μπρος πίσω, μπορείτε να τα βάλετε όπως θέλετε εσείς. Όσο για τα πόδια, πάνε μπρος πίσω και τα δύο, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στο πόδι, λυγίζουν εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα λόγω της μεταμόρφωσης πηγαίνει πάνω κάτω. Τίποτα εδώ πέρα στην ουρά. Όπως επίσης αυτά εδώ πέρα τα πτερίγια του μπορούμε να τα μετακινήσουμε όπως εμείς θέλουμε. Φανταστική φιγούρα ο Slug, πραγματικά πάρα πολύ ωραία απεικόνιση του Slug από το βιντεοπαιχνίδι του Fall of Cybertron. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ εντυπωσιασμένος από αυτή τη φιγούρα, μου αρέσει πάρα πολύ. Επίσης ο Slug έχει πολλά κοφτερά σημεία, δηλαδή θα μπορούσε να τσιμπηθείς και να τραυματίσεις τον εαυτό σου πολύ άνετα, όπως αυτά εδώ πέρα. Είναι πολύ κοφτερά αυτά, δηλαδή πραγματικά η φιγούρα λέει στο κουτί ότι το παιχνίδι είναι για 15 χρονών και πάνω. Δεν είναι φιγούρα για παιδιά αυτή, είναι από 15 χρονών και πάνω, οπότε προσοχή, μακριά από τα μικρά παιδιά αυτή η φιγούρα, γιατί έχει αυτά εδώ πέρα κάποια κοφτερά σημεία που μπορεί να τραυματιστείς. Θα έλεγα έχει λίγο περίπλοκη μεταμόρφωση, δεν είναι δύσκολη, απλά είναι σε κάποια σημεία που σε ζορίζει, ας πούμε, για να το μεταμορφώσεις. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους να τον δείτε πως είναι και δίπλα στα άλλα τα Dinobots από την Planet X και τον Fall of Cybertron Grimlock της Hasbro.
Και εδώ βλέπετε όλα τα Dinobots μαζί, Fall of Cybertron Grimlock της Hasbro, Sludge από την Planet X, Swoop από την Planet X, Snarl από την Planet X και φυσικά ο Slug από την Planet X. Περιμένω με ανυπομονησία να βγει ο Grimlock από την Planet X, όπως επίσης και το έκτο Dinobot που θα είναι ο Puddles. Πάντως δείχνουν καταπληκτικά όλα μαζί, πάρα πολύ όμορφες φιγούρες, φανταστικές όλες τους. Ας πάμε να δούμε και τη μεταμόρφωση του Slug. Λοιπόν, για αρχή κλείνουμε αυτά εδώ πέρα τα πτερίγια, κατεβάζουμε και αυτά προς τα κάτω, αποσυνδέουμε αυτό από εδώ, θα αποσυνδέσουμε εδώ πέρα την ουρά, έτσι, αποσυνδέουμε για από εδώ, βάζουμε αυτά εδώ κατά μέσα, έτσι ακριβώς, θα αποσυνδέσουμε και από εδώ πέρα τα πόδια, ωραία, και θα τα ξεδιπλώσουμε να βγουν προς τα έξω, θα φέρνουμε λίγο έτσι προς τα πλάγια να μην μας ενοχλούν. Και είμαστε κάπως έτσι τώρα. Είναι λίγο περίεργα, αλλά οκ. Σε λίγο θα τα δούμε όλα. Λοιπόν, κατεβάζουμε το πόδι προς τα κάτω και το ισιώνουμε. Περιστρέφουμε το πόδι από την άλλη πλευρά, έτσι ακριβώς, το φέρνουμε κατά μέσα, βγάζουμε το τακούνι από εδώ, φέρνουμε το πόδι κατά μπροστά, έτσι, και φέρνουμε αυτό εδώ προς τα κάτω, το γυρίζουμε αυτό έτσι ακριβώς και θα δείτε έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, θα συνδεθεί σε αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Και το ένα το πόδι είναι έτοιμο. Το ίδιο και στο άλλο το πόδι. Λοιπόν, ισιώνουμε εδώ πέρα το πόδι, το γυρίζουμε από την άλλη πλευρά, το φέρνουμε εδώ πέρα μέσα, φέρνουμε την πατούσα κατά μπροστά, βγάζουμε το τακούνι, φέρνουμε αυτό εδώ προς τα κάτω, το γυρίζουμε, το συνδέουμε εδώ πέρα στην υποδοχή του, ωραία, και τα πόδια του είναι έτοιμα. Λοιπόν, για να βλέπετε κιόλας, αυτό εδώ το βάζουμε λίγο κατά πίσω να μην μας ενοχλεί. Τα δεινόσαυροπόδια τα πάμε κατά πίσω, έτσι. Ανοίγουμε αυτά για να βγάλουμε τις γροθιές από εδώ μέσα. Φέρνουμε αυτά εδώ, τα γυρίζουμε στη σωστή κατεύθυνση, έτσι ακριβώς. Ξεκουμπώνουμε το στήθος, έτσι, και θα βγάλουμε το κεφάλι προς τα έξω, ωραία. Και τι κάνουμε τώρα? Θα δείτε εδώ πέρα στους ώμους, δεν ξέρω άμα φαίνεται στην κάμερα, έχει δύο τρύπες. Εμείς θα κατεβάσουμε τους ώμους προς τα κάτω, έτσι ώστε να κουμπώσουμε το στήθος στην πάνω τρύπα
Η πάνω τρύπα είναι για τη ρομπότ μορφή, η κάτω τρύπα είναι για τη δεινόσαυρο μορφή. Οπότε εμείς κατεβάζουμε τους ώμους και συνδέουμε το στήθος. Ωραία. Και τώρα έμεινε το δύσκολο σημείο που εγώ λίγο δυσκολεύομαι εδώ πέρα. Καταρχήν βάζουμε αυτό εδώ από εδώ κάτω, έτσι ακριβώς. Και τι κάνουμε τώρα? Αυτό εδώ το φέρνουμε κατά πίσω, έτσι, και θα πρέπει να ανοίξουμε το στόμα του δεινοσαύρου εντελώς και θα δείτε έχει ένα κενό εδώ πέρα, θα μπει εδώ πέρα μέσα σε αυτό εδώ το κενό. Εγώ βέβαια εδώ πέρα λίγο ζορίζομαι. Καταρχήν κλείστε και αυτά κατά μέσα, αυτά εδώ, σηκώστε και τα κέρατα κατά πάνω και τώρα θα πρέπει να κατεβάσουμε το στόμα, το σαγόνι του δεινοσαύρου και να μπει εδώ πέρα μέσα. Οκ, δεν με ζόρισε αυτή τη φορά και θα δείτε έχει αυτές εδώ πέρα τις δύο τις υποδοχές, αυτές εδώ θα συνδεθούν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Και ο Fall of Cybertron Slug είναι έτοιμος στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Εάν είμαι εντυπωσιασμένος με τη δεινόσαυρο μορφή του, είμαι επίσης πάρα πολύ εντυπωσιασμένος και με τη ρομπότ μορφή του. Πραγματικά είναι φανταστικός. Δεν έχω λόγια να πω. Τι να πω για αυτή τη φιγούρα. Τρομερή φιγούρα. Πάρα πολύ ωραία απεικόνιση του Fall of Cybertron Slug από το βιντεοπαιχνίδι. Όσο και για την άρθρωσή του, το κεφάλι μπορεί και κοιτάει πάνω κάτω, περιστρέφεται 360 μοίρες, τα χέρια επίσης περιστρέφονται πάνω κάτω, μέσα έξω, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στο χέρι, λυγίζει εδώ πέρα στον αγκώνα, τα χέρια ανοίγουν, κλείνουν εδώ τα 4 δάχτυλα, έχουμε και περιστροφή στη γροθιά, επίσης έχουμε και περιστροφή στη μέση, πάρα πολύ καλό αυτό, τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα στο γόνατο, λυγίζουν εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα πάει λίγο πάνω κάτω και αριστερά δεξιά και κοιτάξτε δηλαδή πως έτσι, όπως τρίβουν έτσι ας πούμε οι πατούσες του, κοιτάξτε δηλαδή πόσο μπορείς και ανοίγεις τα πόδια του, πραγματικά δηλαδή πόσες φιγούρες μπορούν να το κάνουν αυτό εδώ πέρα που κάνει το σπαγκάτο και να έχει αυτή την άρθρωση. Τρομερή άρθρωση έχει φιγούρα. Πάντα ψάχνω να βρω κάποια μειονεκτήματα στις φιγούρες. Σε αυτήν συγκεκριμένα δεν έχω βρει κανένα απολύτως. Ίσως λίγο να με πειράζει που αυτό εδώ πέρα του κρύβει ας πούμε το μισό πρόσωπο, αλλά εντάξει, τώρα δεν μπορώ να το πω αυτό μειονέκτημα, είναι εντάξει θέμα γούστου τώρα αυτό. Πάντως κάποιο μειονέκτημα δεν έχει φιγούρα, όλα είναι υπέροχα πάνω του, πραγματικά. Ανυπομονώ να βγουν κιόλας και τα Repro Labels αυτοκόλλητα να τα πάρω για αυτήν τη φιγούρα. Και εδώ πέρα, εδώ τα γόνατα αυτά εδώ, είναι, δηλαδή, είναι πολύ κοφτέρα. Καταλαβαίνω γιατί το κουτί γράφει ότι αυτή η φιγούρα είναι για 15 χρονών και πάνω. Πραγματικά μπορείς να κοπείς, είναι πολύ κοφτερά αυτά. Και βλέπετε εδώ πέρα πόσες ωραίες λεπτομέρειες έχει αυτή η φιγούρα. Κοιτάξτε, πραγματικά. Τι να πεις για αυτή τη φιγούρα.
Απίστευτη. Απίστευτη. Δείτε και πόσο ωραίο πίστιο φωτισμό έχει. Πραγματικά η φιγούρα ζωντανεύει. Πάρα πολύ ωραίο ο πίστιο φωτισμού. Πάρα πολύ όμορφος. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Πραγματικά πολύ ωραίο πρόσωπο. Φοβερές λεπτομέρειες παντού. Ο Slug φυσικά ήρθε και με όπλα. Καταρχήν ήρθε με αυτά εδώ τα δύο τα όπλα, τα οποία είναι πανομοιότυπα. Πολύ ωραία. Όπως επίσης ήρθε με αυτά εδώ πέρα τα σπαθιά που είναι μέσα σε θήκες, παρακαλώ. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Κοιτάξτε και τις καλιστές λεπτομέρειες επάνω στο σπαθί. Καλά, η Planet X μας έχει τρελάνει, δηλαδή τι να πω, ό,τι και να πω είναι λίγα για αυτή την εταιρεία. Πραγματικά έχει βγάλει φοβερές φιγούρες. Εννοείται μπορεί και τα κρατάει πολύ εύκολα τα όπλα του. Να του βάλω και ένα σπαθί εδώ. Ή μπορούμε βέβαια να βάλουμε τα δύο όπλα στα χέρια και τα σπαθιά να τα βάλουμε εδώ πέρα στα πόδια του και να είναι έτσι. Πολύ ωραίος χώρος αποθήκευσης αυτός για τα σπαθιά, πάρα πολύ ωραίος. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους για να το δούμε πως είναι και δίπλα σε άλλες φιγούρες. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Grimlock από τη Hasbro. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Custom Nemesis Prime και War for Cybertron Cliff Jumper από την Takara Tomy. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Soundwave. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Blaster. Όπως καταλαβαίνετε, ο Fall of Cybertron Slug είναι μια Voyager Class φιγούρα. Ας πάμε να μεταμορφώσουμε πάλι τον Slug πίσω σε δεινόσαυρο μορφή. Για αρχή θα ανοίξουμε αυτά για να βάλουμε τις γροθιές μέσα εδώ. Έτσι ακριβώς, φέρουμε τα δεινόσαυρο πόδια κατά μπροστά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, αποσυνδέουμε το στήθος. Φέρνουμε το κεφάλι προς τα κάτω, έτσι. Και ανεβάζουμε τους ώμους κατά πάνω, έτσι ώστε να βάλουμε το στήθος, να το συνδέσουμε στις κάτω τρύπες που είναι για τη δεινόσαυρο μορφή. Ωραία. Γυρίζουμε αυτά προς τα εδώ. Κατεβάζουμε τα δεινόσαυρο πόδια κατά κάτω, έτσι. Βγάζουμε από εδώ πέρα μέσα το στόμα, μάλλον ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ, έτσι. Και τώρα βγάζουμε το στόμα από το δεινόσαυρο κεφάλι, το κλείνουμε, έτσι ακριβώς. Βγάζουμε αυτά εδώ μπροστά έξω, κατεβάζουμε αυτό εδώ προς τα κάτω, και είμαστε κάπως έτσι. Ανεβάζουμε εδώ και τα κέρατα και είμαστε κάπως έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε μετά? Έχουμε αυτά εδώ κατά πάνω, βγάζουμε αυτό από εδώ πέρα κάτω και τα αφήνουμε έτσι
κατά πάνω και ερχόμαστε εδώ στα πόδια. Ξεκουμπώνουμε την ουρά από εδώ, την ανεβάζουμε έτσι κατά πάνω, μας ενοχλεί. Κλείνουμε εδώ πέρα το τακούνι, βγάζουμε το πόδι προς τα έξω, το γυρίζουμε από την άλλη πλευρά, έτσι. Το ίδιο θα κάνουμε και στο άλλο το πόδι. Και τώρα το δύσκολο σημείο, ας το πω έτσι. Εδώ λίγο τα πράγματα περιπλέγονται, ας το πω έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Θα πρέπει να γυρίσουμε το πόδι, να το διπλώσουμε κατά μέσα. Φέρουμε την ουρά προς τα κάτω, έτσι. Καθώς διπλώνουμε το πόδι κατά μέσα, θα φέρουμε αυτό εδώ το κομμάτι κατά κάτω και το βάζουμε από εδώ πέρα κάτω και αφήνουμε το πόδι προς το παρόν έτσι. Τώρα και το άλλο το πόδι, δεν ξέρω άμα βλέπετε καλά. Θα διπλώσουμε το πόδι κατά μέσα. Αυτό εδώ θα έρθει κάτω εδώ πέρα, προς τα κάτω, εδώ έτσι ακριβώς. Και θα ενώσουμε εδώ πέρα τα πόδια μεταξύ τους, όπως επίσης και την ουρά εδώ πέρα κάτω. Κλείνουμε αυτά εδώ. Ωραία. Ανοίγουμε αυτά εδώ από την ουρά. Θα ενώσουμε την ουρά έτσι ακριβώς και θα δείτε αυτές εδώ τις υποδοχές θα κουμπώσουν σε αυτά εδώ πέρα τα σημεία. Ωραία. Αυτό εδώ θα κουμπώσει σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Σηκώνουμε εδώ πέρα τα πτερίγια, τα βάζουμε όπως θέλουμε εμείς. Φτιάχνουμε εδώ πέρα τα πόδια. Και ο Slag, Fall of Cybertron Slag από την Planet X είναι πίσω σε δεινόσαυρο μορφή. Πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Έχει φοβερές λεπτομέρειες. Η άρθρωση της φιγούρας είναι καταπληκτική. Δεν βρήκα κανένα μειονέκτημα σε αυτή τη φιγούρα. Πέρα που έχει κάποια σημεία στη μεταμόρφωση που λίγο σε ζορίζουν, δεν έχει τίποτα άλλο, κάποιο πρόβλημα η φιγούρα. Δείχνει τέλεια μαζί με τα άλλα τα Dinobots από την Planet X. Και προσοχή με εκείνα τα κοφτερά σημεία που έχει η φιγούρα. Ξαναλέω, αυτή η φιγούρα δεν είναι για παιδιά, είναι από 15 χρονών και πάνω. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι.
Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.